σε αυτό που είδατε. Είναι κάτι διαφορετικό. Όλα τα παιδιά, μικρά, μεγάλα, διαφορετικών ηλικιών, χωρών, καταγωγής, πολιτισμικών περιβαλλόντων, είναι εδώ. Οι τρεις εκπαιδευτές είναι επίσης εδώ. Ο Βασίλης ο Οικονόμου, που σε αυτή τη φάση της ζωής μου είχα τη δυνατότητα να έχω όλους αυτούς τους ανθρώπους δίπλα μου. Το λέω και συγκινούμαι, γιατί αυτό είναι η κατάθεση ψυχής. Είναι μια εβδομάδα δουλειά από το πρωί μέχρι το βράδυ, όχι με σκοπό μόνο να βγει η παράσταση, η οποία λέγεται Reflection. Και όλο το workshop, όλο το εργαστήριο λέγεται Mirroring. Σε βλέπω, με βλέπεις. Γίνομαι καλύτερος, γίνομαι καλύτερη. Είμαστε όλοι μαζί, είμαστε ένα. Η διαφορετικότητά μας δεν μας χωρίζει, μας ενώνει. Τα εμπόδια φεύγουν πολύ εύκολα, αρκεί να έχουμε ανοιχτά μάτια και ανοιχτές ψυχές. Θα ήθελα να υποβάλλετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε στους εκπαιδευτές και στα παιδιά, όλα, μικρά και μεγάλα. Ο Δημήτρης μπορεί να με βοηθάει στη μετάφραση, έτσι ώστε να καταλαβαίνω τις έννοιες. Ο διευθυντής εκπαίδευσης, η κυρία Μακρύ, σχολική σύμβουλος, οι συνάδελφοί μου από τα σχολεία, θα μπορούν ίσως με μια άλλη εκπαιδευτική ματιά να μας πούνε και κάτι άλλο που παρατηρήσαν ιδιαίτερο. Θα είναι χαρά μας να ακούσουμε τις ερωτήσεις σας. The audience, they want to make some questions. Είναι καλυμμένοι. Δεν ξέρω αν είναι καλυμμένοι. Εμείς θα θέλαμε να σας γνωρίσουμε και μία τις ομάδες, την ελληνική ομάδα και την ομάδα από το εξωτερικό. Οι διακριτοί και σημαντικοί προσκεκλημένοι μας που είναι εδώ θα μπορούσαν να τους δώσουν και το στοιχείο για τη συμμετοχή τους σε αυτό το workshop και θα ήταν μεγάλη μας χαρά να σας παρουσιάσουμε τις ομάδες. We're going to introduce each team with its country and some from the same country, from Thessaloniki, and some people from our town, our mayor, or someone else from the educational supervisor, yes, supervisor. We'll give you your degrees. Okay. Η ομάδα από την Κροατία, κύριε Διευθυντά Εκπαίδευσης, σας είπα ότι εσείς στο τέλος θα είσαστε πρώτος για να δώσετε στη διαδοστική ομάδα τα πτυχία τους. Είναι το Ζάγκρεπ της Κροατίας, ο Ιβάν. Η Άννα Μπόμπινακ από τη Ζάγκρεπ της Κροατίας. Επίσης από την Κροατία. Ο Βλάντερ Κόρντα. Θέλω απλά να ευχαριστήσω τα παιδιά γιατί ήταν τα παιδιά μας σήμερα. Αυτό που μας έμαθαν τα παιδιά είναι ότι αυτή η σιωπή, η φαινομενική σιωπή, είναι γεμάτη ουσία. Είναι γεμάτη ουσία γιατί τα παιδιά εδώ έδωσαν ψυχή τους για να μας διδάξουν τις δυνατότητες που υπάρχουν. Και μας δίδαξαν πάρα πολύ καλά. He says, the director of education says, that
you are our teacher today, because this silence is a great lesson for us. And okay, the substance is silence. Αυτό που διδαχτήκαμε από εσάς είναι ότι υπάρχουν άπειρες δυνατότητες στη δική μας, άπειρες δυνατότητες στη ζωή μας. Και κυρίως ότι δεν είναι μόνο το σώμα μας, αλλά είναι και η ψυχή μας, είναι η σκέψη μας, είναι ο νους μας που κινεί όλη τη ζωή μας. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω. He said that there are infinite possibilities inside us, and it's not only our body, but our soul who has infinite, and our mind and our brain who has infinite possibilities. Okay, that's the most important lesson. Πραγματικά θα έλεγα ότι μετατρέψατε την άγνοιά μας σε αγάπη και σοφία. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Transformed our ignorance into wisdom and love. Thank you very much for that. Είναι η ομάδα από τη Βουλγαρία. Κάτσε Μιχάλη, να συνεχίσουμε με κι άλλους από την ομάδα από έξω. Να είναι κοντά η κόρη της και θέλω να τη δείτε 13 χρονών παιδί. Δεν ήξερα αν πρέπει να της βγάλω τίτλο ή βραβείο. Ξαφνικά ενσωματώθηκε, έλα αγάπη μου εδώ. Rabia's daughter when who is 7 years old, and we didn't know how to give her a title or a degree or something like that. All congratulations. Yes. Από τη Λετωνία, η Μαρίνα Δημήτροβα. Θεσσαλονίκη, κυρία Μακρύ, από το θέατρο Άρατος,
είναι η Μαρία Ελένη Μαγκλαβέρα. Αυτή τη στιγμή στους ελληνικούς κινηματογράφους παίζεται ένα πολύ σπουδαίο έργο, η Έξοδος 1826, που ο Βασίλης ο Τσικαράς ο πρόεδρος της Γέφυρας Ζωής, ευχαριστώ κύριε Μακρύ. Η Γέφυρα Ζωής είναι με μια μεγάλη ανοιχτή αγκαλιά, Δημήτρη μπορείς να πεις και για τους έρευνας, μια μεγάλη ανοιχτή αγκαλιά για τα άτομα με αναπηρία. Είχα τη χαρά και την τύχη να τον συναντήσω πρόσφατα, παρόλο που είμαστε γείτονες, μείνω σε παράλληλους δρόμους. Ναι, και είναι πολύ μεγάλη μου τιμή που είναι εδώ σήμερα. He's the director of an organization, it's a Bridge of Life, who is really embrace for disabled people here in Haidari. And it's our honor and I love to have you here to see the performance. Είναι η ομάδα μας από την Ιταλία, 4 σπουδαία και ταλαντούχα παιδιά. Ο Αντρέα Ήμπα. Στην Ιταλία. Από η Ραφαέλα Ελογιού. Η Φραντζέσκα Μία. Και η Λάουρα Μότσι. Μέσα στέλεχος και μεγάλη μου τιμή που είναι εδώ. Από το Βέλγιο για την ελληνική ομάδα μετά. Η Καρολίνε Ροτιέρ από το Βέλγιο. Και ο Πόλε Μανιουέλ Λινά. Πρώτον να πούμε ότι το Χαϊδάρι είναι τόσο φιλόξενο πολύ στα παιδιά με αναπηρία. Μπράβο στον Δήμαρχο, σε όλη τη Δημοτική Αρχή. Μπράβο στο Δήμο Χαϊδαρίου που έχει πάρα πολλές εγκαταστάσεις, πάρα πολλές δομές. Φιλοξενεί εδώ. Αυτό πάει να πει ότι ο Δήμος Χαϊδαρίου είναι φιλόξενος. Έχει ήδη το ψυχιατρίο, το δωμοκαΐτιο. Φιλοξενεί και άλλα το έρισμα, την Γέφυρα Ζωής και κάποιους άλλους οργανισμούς. Πάει να πει ότι ο τωρινός Δήμαρχος θέλει να κάνει πράγματα για την αναπηρία. Εγώ θέλω να πω την εμπειρία μου από αυτό που είδα. Θέλω να σας πω, επειδή είμαι παπάς παιδιού με αναπηρία, ότι η ψυχή αυτών των παιδιών πρέπει να την αγκαλιάσετε. Είναι τόσο αγνή, τόσο ωραία. Γιατί είναι ωραία να αγκαλιάζουμε τη μαγεία του να είσαι διαφορετικός. Σας ευχαριστώ όλους πολύ σημαντικά. Τον Βασίλη τον Οικονόμο από την ελληνική ομάδα. Σκηνοθέτης και ηθοποιός της ομάδας Θέαμα, τους καλλιτέχνες με αναπηρία. Είναι καταπληκτική η δουλειά του, είναι μια αστική μη κερδοσκοπική και αυτή εταιρεία, επαγγελματική. Είναι μεγάλη μου τιμή που τον γνώρισα και μεγάλη μου χαρά που ήταν μία από τις ψυχές αυτής εδώ στη δουλειά. Ο Πάνος Ζουρνατζίδης.
Επίσης θεατρολόγος με πάρα πολλές σπουδές. Στη ζωή μου θα έχανα κάτι αν δεν γνώριζα αυτή την ομάδα, που ήταν για μας μια μεγάλη ζεστή αγκαλιά. Η Αναστασία Υπεκυρά, μαθήτρια. Να δώσετε τα βραβεία στους μαθητές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κωνσταντίνος Ορφανόπουλος. Και στους εκπαιδευτικούς σας, θα έχουμε κι άλλους μαθητές. Τη Βασιλική τη Δουλικέρη. Την Ελένη Μαστοράκη. Βέβαια, για αυτό το μιλάγα, για έκπληξη. Να είστε καλά. Τον κύριο Χατζημινάου, τον κύριο Χατζημινάου. Να βρούμε και τους άλλους μαθητές μας. Έχουμε πολλά πτυχία να δώσουμε, αλλά... Βέβαια. Το Γιάννη το Σοφοκίτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη Χριστίνα την Τούμπα, είναι εξαιρετικό πλάσμα. Τον Κωνσταντίνο τον Λουκά. Και στην ηρωή ομάδα, η κυρία Ευαγγελία Πετροπούλου. Την Ευαγγελία την Καραστάθη. Μητέρα
ξέρεις Γιώργο γιατί? Γιατί βγήκανε δύο στο όνομα Γιώργος και Κατσιδονιώτης, κατάλαβες, γι' αυτό είναι πέρα. Θα στο διορθώσω και στο φτιάξω. Είναι η Ιζαμπέλα και το προσωπικό μου βέβαια και όλοι οι υπόλοιποι αφανείς ήρωες που ήταν εδώ τριγύρω μαζί μου σε οικογενειακή βάση, η κυρία Κατσιδονιώτη Μαρίνα, η Ελευθερία ο κύριος Νικολακάκης, ο οποίος ήταν αφανής ήρωας σε όλη αυτή τη διαφωνή. Κυρία Μαρίνα Κατσιδονιώτη, που ήταν εδώ μαζί, είμαστε έτρεφα. Αυτό είναι. Η κυρία Κατσιδονιώτη. Είμαι και εγώ μάλλον αφανής ήρωας, ούτε εγώ πήρα. Θα το κάνει εντός όλο. Θα τα πάρω μαζί, εμείς θα το γλεντήσουμε. Ευχαριστούμε λίγο. Εγώ με κλείσω με μία μόνο έκφραση. Χάνα που είσαι, έλα εδώ. Η Χάνα, εχθές, όταν τελειώσαμε την πρόβα, εγώ κάνω πάρα πολλές ομάδες αυτογνωσίας, εθελοντικά, σε καπί, σε δήμους, σε φορείς, με ψυχίατρους, με ψυχοθεραπευτές. Αυτό που άκουσα εχθές από τη Χάνα δεν το έχω ξανακούσει ποτέ. Η Χάνα λοιπόν τελειώνοντας την ομάδα εδώ και κλείνοντας τη δοκιμή τη χθεσινή, είπε θέλω να ανακάνω μια ανακοίνωση. Και τι μας είπε? Ότι εδώ είμαστε μια, αν κάνω λάθος να μου το διορθώσει, έτσι, είμαστε μια φυσική μήτρα που ο ένας κάνει εσωτερικό μασάζ στον άλλον. Δεν εννοώ, λέει, το μασάζ, εννοώ το εσωτερικό μασάζ που κάνουμε αυτή τη βδομάδα εδώ μαζί, μέσα στην τεράστια μήτρα που μας αγκάλιασε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much. Important thing that I kept from our workshop is what Hannah said, that we are inside all this week of the workshops, we were inside a big natural matrix that we massage each other's souls. That's what the point. Thank you. Μεγαλώνοντας έμαθα κι εγώ πολλά πράγματα από αυτά τα παιδιά και τα ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα ήταν μια κατάσταση ψυχής όλο αυτό που πέρασα εδώ. Μια διαδρομή πολύ σημαντική.